Ιουλία, ήρθε το παιδί. Μητέρα, ο Κώστας είναι φαρμακοποιός και βγαίνουμε 2 εβδομάδες. Και δεν μου λες, Κωστάκι, πότε με το καλό γάμο? Έδειξες, πουλάκι μου. Κάνε αγάπη μου. Θα τα φροντίσει όλα η Μανούλα. Τελικά, πότε με το καλό γάμο? Το συντομότερο, κυρία Ιουλία. Μπορώ να σας φωνάζω μητέρα? Κόφρι λίφ από την Aidan και κόψτε του το βήχα.